Ωραίες εδώ. Σήμερα αυτό το βίντεο θα είναι το Puppet Soccer 2014. Δεν έχω άλλο. Θα κατεβάσω το η Λάρα μαθαίνει ελληνικά. Και ωραία, ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Γράψτε μου comments πιο κάτω. Ωραία, ας αρχίσουμε. Έτσι. Άντε γάμισε. Έλα, όχι. Έλα ρε, μαλάκα. Άντε ένα. Ένα, δύο. Τι είναι αυτό τώρα, ρακούν. Να βάξει. Ωραίες εδώ. Τι έπαθα. Ας παίξουμε. Δεν ξέρω τώρα αν με βλέπετε. Κάτι έγινε εκεί πέρα και μου λέγε για να βγάλω φώτο, κάτι τέτοιο. Move. Move, bitch. Get out the way. Get out the way, bitch. Get out the way. Move. Αυτή ήταν crossbar. Τιά. Πάμε και την Αμέρικα. Να την πάρει. You little asshole. Αυτό θα ήταν ωραία. Άντε, ένα. Crossbar. You little ass. You little ass. Hey, you're an ass. Το βίντεο αυτό για κάποιο λόγο θα είναι μικρό νομίζω. Γιατί προέρχονται και τα μαθήματα, ξέρετε. Αν θέλετε να κάνω, πείτε μου εσείς. Γράψτε μου κάτω στα comment ή στο Twitter ή και στο Instagram. Στο Instagram με λένε ωραίες στην Οχάη. Κάντε like εκεί αν θέλετε. Crossbar. Τι είναι αυτό? Α, με Ρωσία παίζα. Εντάξει, την έχω. Ωραίο crossbar. Μα ανοίγε. Ρωσία, Γερμανία. 0-2. 0-3. Ναι. Όχι. Τι να το κάνω αυτό. 1-3. Ω, με Ισραήλ. Bitch. Όχι ρε, το πούστη. Άντε, 1-1. Ισραήλ, σπίτι σου. Τόσο άχρηστος είναι. 1-1 θα τράει. Όπως κάθε βράδυ. LOL. Move. Με Ισπανία. Καλό παιχνίδι αυτό.
Αυτό είναι ένα από τα καλύτερα παιχνίδια Ισπανία-Γερμανία. Αλλά, bitch. Άντε, 1-1. 1-2. Θέλω τη μεγάλη μπάλα. Ναι, μεγάλη μπάλα. Άντε, γεια. Αργεντινή. Τι είναι τώρα αυτό, πιγκουίνος? Το βίντεο παίζει να μην είναι μικρό. Από ό,τι καταλαβαίνω. Όχι, fuck off bitch. Όχι, άμα χάσω δεν περνάω. Αλλά εγώ ποτέ δεν χάνω. Κάνω τις ανατροπές 1-1. Από 1-0, 1-2. Ποιος είμαι εγώ, ρε? Διέγκο Μαραντόνα. 1-3. Late. Ναι, τελείωσα πρώτος. Ναι. Εδώ αρχίζω από εδώ. 3-1, 1-6, 1-3. Κέρδισα την Αργεντινή στο τελικό. 3-1. Νίγκα. Ας πάρουμε την πατρίδα, ρε παιδιά. Ηλιάδα, ρε. Την πατρίδα, ρε παιδιά. Εναντίον Κολόμπια, ρε. Άρε Καραγκούνι. Θείος μου είναι ο Καραγκούνης. Πλάκα κάνω. Τον έχω δει από κοντά, αλλά... Χάνω, ρε πουστή. Γιατί το κάνει slow motion? What the fuck? Bitch. Γιατί το κάνει slow motion? Α, εντάξει, άπραβο τώρα. Πάλι slow motion. Όχι, είναι 6. Έλα. Όχι, έχασα από την Κολομβία. Τι είναι αυτά? Α, η Ιρλανδία. Bitch. Αυτό ήταν το βίντεο, παιδιά, για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Τώρα δεν μπορώ γιατί ήρθαν οι γονείς μου και πρέπει να με δουν να κάνω τα μαθήματα. Οπότε αν σας αρέσει γράψτε κάτω, κάντε subscribe και like σας παρακαλώ. See ya. Bye bye.